Η δυσαριθμισία είναι μια μαθησιακή διαταραχή που επηρεάζει την ικανότητα του ατόμου να κατανοεί και να εργάζεται με αριθμούς, να εκτελεί υπολογισμούς και να λύνει μαθηματικά προβλήματα. Τα συμπτώματα της δυσαριθμισίας μπορεί να διαφέρουν από άτομο σε άτομο, αλλά περιλαμβάνουν δυσκολία με τις βασικές μαθηματικές έννοιες. Τα ακριβή αίτια της δυσαριθμισίας δεν είναι ακόμη πλήρως κατανοητά, αλλά οι έρευνες δείχνουν ότι ένας συνδυασμός γενετικών, νευρολογικών και περιβαλλοντικών παραγόντων παίζουν ρόλο. Ως προς τα συμπτώματα γνωρίσματα της δυσαριθμισίας, εντοπίζονται δυσκολίες στη διεξαγωγή των πράξεων της πρόσθεσης, της αφαίρεσης, του πολλαπλασιασμού και της διαίρεσης, πρόβλημα στο να αντιλαμβάνονται, να μαθαίνουν και να απομνημονεύουν βασικούς κανόνες των μαθηματικών ή την ακολουθία με την οποία πρέπει να γίνουν οι πράξεις. Υπάρχει μία σύγχυση ως προς τη χρήση των συμβόλων, όπως το συν και το πλην. Πρόβλημα στο να χρησιμοποιήσουν λέξεις που χρησιμοποιούνται για να περιγράψουν μαθηματικές λειτουργίες όπως η διαφορά και το υπόλοιπο. Τάση να αντιστρέφουν ή να μεταθέτουν νούμερα στη γραφή, παραδείγματος χάρη αντί για 72 να γράφουν 27. Δυσκολία στο να κατανοήσουν την ουσία των ενιών που έχουν σχέση με το χρόνο. Μπορεί να δυσκολεύονται να μάθουν την ώρα, τις ημέρες, τους μήνες. Δυσκολία στο να κατανοήσουν έννοιες όπως το δανείζομαι ή το μεταφέρω ή να υπολογίζουν κρατούμενα στις μαθηματικές πράξεις της πρόσθεσης και της αφαίρεσης. Επίσης, αντιμετωπίζουν πρόβλημα στην απομνημόνευση και στην εκμάθηση της προπαίδειας.